Έχετε ποτέ αισθανθεί ότι θα μπορούσατε να επιτύχετε πολύ περισσότερα, αλλά κάτι φαίνεται να σας κρατάει πίσω? Και αν αυτό που σας εμποδίζει δεν είναι ο έξω κόσμος, αλλά αυτό που συμβαίνει μέσα σας? Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψουμε πώς η ευθυγράμμιση των σκέψεων, των συναισθημάτων και των ενεργειών σας μπορεί να είναι ο δρόμος για να μετασχηματίσετε την πραγματικότητά σας. Και όχι, αυτό δεν είναι μαγεία, αλλά για εσάς. Αν αυτό έχει νόημα για εσάς, συνεχίστε μαζί μου. Αυτό που θα ακούσετε σήμερα μπορεί να είναι το σημείο σύνδεσης που λείπει μεταξύ του τόπου όπου βρίσκεστε τώρα και του προορισμού που επιθυμείτε. Κάθε δευτερόλεπτο που αφιερώνετε σε αυτές τις λέξεις έχει το δυναμικό να επαναστατήσει τη ζωή σας. Ο νους σας είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο, ικανό να μετασχηματίσει την πραγματικότητά σας από αυτήν τη στιγμή. Έχετε αναρωτηθεί γιατί μερικοί άνθρωποι φαίνεται να προσελκύουν την επιτυχία με ευκολία, ενώ άλλοι αγωνίζονται, ακόμα και με τις καλύτερες προσπάθειές τους? Η απάντηση δεν βρίσκεται στην τύχη ή στις εξωτερικές συνθήκες, αλλά στον τρόπο με τον οποίο κάθε άτομο κατανοεί και χρησιμοποιεί τη δύναμη των σκέψεών του για να διαμορφώσει την πραγματικότητά του. Ο εγκέφαλός μας επεξεργάζεται χιλιάδες σκέψεις καθημερινά και κάθε μία από αυτές λειτουργεί σαν ένας μικρός αρχιτέκτονας, χτίζοντας τις βάσεις των εμπειριών μας. Αν μπορούσατε να κατευθύνετε αυτήν τη συνεχή νοητική δραστηριότητα για να δημιουργήσετε τη ζωή που πραγματικά επιθυμείτε, πώς θα άλλαζε η προοπτική σας? Πρόσφατες μελέτες δείχνουν ότι οι σκέψεις δεν είναι απλώς αφηρημένες ιδέες που επιπλέουν στο μυαλό σας. Είναι πραγματικές δυνάμεις ικανές να επηρεάσουν το σώμα σας, τις αποφάσεις σας και, συνεπώς, το πεπρωμένο σας. Θυμηθείτε εκείνη τη στιγμή που αισθανθήκατε απόλυτα βέβαιοι, σχεδόν ανίκητοι. Εκείνη η αίσθηση απόλυτης σαφήνειας, όπου τα πάντα φαινόταν να είναι υπό έλεγχο σας και ο κόσμος φαινόταν να συνεργάζει με τις προθέσεις σας. Αυτό το κύμα ενέργειας, εκείνη η κατάσταση αδιαφιλονίκητης βεβαιότητας για τις ικανότητές σας, δεν ήταν απλώς ένα προσωρινό συναίσθημα. Στην πραγματικότητα, ήταν μια γνήσια έκφραση του αληθινού σας δυναμικού. Ένα δυναμικό που δεν περιορίζεται σε σπάνιες στιγμές, αλλά μπορεί να αποκτηθεί με συνεπή και σκόπιμο τρόπο. Η μεγάλη αποκάλυψη είναι ότι αυτή η κατάσταση δεν εξαρτάται από εξωτερικούς παράγοντες ή τέλειες συνθήκες. Δεν χρειάζεται να περιμένετε να αλλάξουν οι συνθήκες ή να συμβεί κάτι για να την ενεργοποιήσετε. Είναι διαθέσιμο μέσα σας αυτήν τη στιγμή, ανεξάρτητα από την τρέχουσα κατάστασή σας. Αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να έχετε εξαιρετικά ταλέντα ή να βρίσκεστε σε μια θέση προνομιούχου. Ό,τι χρειάζεστε είναι να κατανοήσετε και να εφαρμόσετε τις αρχές που διέπουν τον τρόπο λειτουργίας του μυαλού σας και με αυτόν τον τρόπο να μάθετε να καλλιεργείτε αυτήν την ακαμψία ως ένα συνήθειο, όχι ως μια εξαίρεση. Όταν μπαίνετε σε αυτήν την κατάσταση εσωτερικής ευθυγράμμισης, κάτι μαγικό συμβαίνει. Η ενέργειά σας αλλάζει, η στάση σας αντανακλά ασφάλεια και ο κόσμος γύρω σας αρχίζει να ανταποκρίνεται διαφορετικά. Οι ευκαιρίες που παλιότερα φαινόνταν μακρινές ή απρόσιτες αρχίζουν να εμφανίζονται με πιο σαφή τρόπο. Οι αλληλεπιδράσεις με άλλα άτομα ρέουν φυσικά και ακόμα και οι προκλήσεις αντιλαμβάνονται ως σκαλοπάτια για τον επόμενο επίπεδο, αντί για ανυπέρβλητα εμπόδια. Το κλειδί για την απελευθέρωση από αυτήν την κατάσταση βρίσκεται στον τρόπο με τον οποίο κατευθύνετε την προσοχή σας και στη δεξιότητα διαχείρισης των σκέψεων και των συναισθημάτων σας. Αυτό δεν σημαίνει αγνόηση δυσκολιών ή ψευτιά για αισιοδοξία, αλλά την ευθυγράμμιση εσκεμμένα του μυαλού σας με αυτό που επιθυμείτε να δημιουργήσετε. Αυτή η ευθυγράμμιση δημιουργεί συνέπεια μεταξύ των σκέψεων, των συναισθημάτων και των ενεργειών σας, επιτρέποντάς σας να λειτουργείτε σε ένα υψηλότερο επίπεδο. Και τώρα προκύπτει η ερώτηση: πώς μπορούμε να καλλιεργήσουμε και να διατηρήσουμε αυτήν την κατάσταση ευθυγράμμισης καθημερινά? Για αυτόν τον λόγο, πρέπει να εξερευνήσουμε τους μηχανισμούς με τους οποίους οι σκέψεις σας διαμορφώνουν την πραγματικότητά σας και πώς μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε για να δημιουργήσετε μια ζωή με σκοπό και εκπλήρωση. Να καλλιεργείτε και να διατηρείτε μια κατάσταση συντονισμού καθημερινά είναι το κλειδί για τη μετατροπή των προθέσεων σε πραγματικότητα. Αλλά πώς μπορεί κάποιος να κάνει αυτό μια σταθερή πρακτική μέσα στις καθημερινές απαιτήσεις, διακοπές και προκλήσεις? Η απάντηση βρίσκεται στο να κατανοήσετε και να κυριεύσετε τους μηχανισμούς με τους οποίους οι σκέψεις σας δημιουργούν την πραγματικότητά σας, καθώς και πώς να ρυθμίσετε το μυαλό σας για να λειτουργεί
με συμφωνία με τους υψηλότερους στόχους και αξίες σας. Το πρώτο βήμα είναι να αναπτύξετε συνείδηση για τον εσωτερικό σας διάλογο. Συχνά, οι σκέψεις μας ακολουθούν αυτόματα πρότυπα που ενισχύουν περιοριστικές πεποιθήσεις ή συνήθειες ανησυχίας. Είναι κρίσιμο να κάνετε μία παύση και να παρατηρήσετε τι λέτε στον εαυτό σας καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Αυτές οι σκέψεις σε καθοδηγούν προς τους στόχους σου ή σε απομακρύνουν από αυτούς. Αναγνωρίζοντας αυτές τις τάσεις είναι η αρχή της μεταμόρφωσης. Όταν αρχίζεις να δίνεις προσοχή, συνειδητοποιείς ότι μπορείς να αντικαταστήσεις τις αρνητικές σκέψεις με θετικές με σκοπό. Κάθε φορά που εμφανίζεται μία ατέριαστη σκέψη, όπως «δεν μπορώ να το κάνω» ή «αυτό είναι πολύ δύσκολο», αναδιατυπώστε την με κάτι πιο ισχυρό και ευθυγραμμισμένο με το δυναμικό σας, όπως «μαθαίνω και εξελίσσομαι κάθε μέρα» ή «έχω τη δυνατότητα να το ξεπεράσω». Δεν πρόκειται μόνο για το να είστε αισιόδοξοι, αλλά για τον επαναπρογραμματισμό του μυαλού σας, ώστε να επικεντρωθεί σε αυτό που είναι εφικτό, αντί για αυτό που είναι περιοριστικό. Ένα άλλο θεμελιώδες στοιχείο είναι η δημιουργία καθημερινών τελετουργιών, που ενισχύουν αυτήν τη συντονισμένη προσέγγιση. Πρακτικές όπως ο διαλογισμός, η οπτικοποίηση και οι θετικές δηλώσεις μπορούν να σας βοηθήσουν να συντονίσετε το μυαλό σας με την πραγματικότητα που επιθυμείτε να εκδηλώσετε. Αφιερώνοντας λίγα λεπτά το πρωί για να συνδεθείτε με τους στόχους σας και να οπτικοποιήσετε το αποτέλεσμα που επιθυμείτε να επιτύχετε, θέτετε τον τόνο για την υπόλοιπη μέρα. Αυτή η πρακτική όχι μόνο ετοιμάζει τον εγκέφαλο να αναγνωρίσει ευκαιρίες, αλλά δημιουργεί επίσης ένα συναισθηματικό κλίμα αυτοπεποίθησης και σαφήνειας. Επιπλέον, είναι ουσιώδες να τρέφετε θετικά συναισθήματα. Οι σκέψεις και τα συναισθήματα συνεργάζονται για να διαμορφώσουν την πραγματικότητά σας, και ενώ οι σκέψεις παρέχουν τον χάρτη, τα συναισθήματα παρέχουν την ενέργεια που δίνει ζωή σε αυτόν τον χάρτη. Η πρακτική της ευγνωμοσύνης, για παράδειγμα, είναι ένας ισχυρός τρόπος να αυξήσετε τη δόνησή σας και να δημιουργήσετε μια συναισθηματική κατάσταση που προσελκύει περισσότερα από αυτά που επιθυμείτε. Ωστόσο, η διατήρηση αυτής της ευθυγράμμισης απαιτεί επίσης συνέπεια, ιδίως όταν αντιμετωπίζετε προκλήσεις. Εδώ έρχεται η συναισθηματική ανθεκτικότητα. Η ικανότητα να παραμένετε συγκεντρωμένοι και αυτοπεποιθητικοί, ακόμα και όταν τα πράγματα δεν πηγαίνουν όπως είχατε προγραμματίσει. Κάθε φορά που διατηρείτε υψηλή την ενέργεια σας αντιμετωπίζοντας δυσκολίες, ενδυναμώνετε τον νοητικό μυς που υποστηρίζει την ευθυγράμμισή σας. Τώρα, το επόμενο ερώτημα είναι: πώς μπορεί αυτή η κατάσταση ευθυγράμμισης, αφού καλλιεργηθεί μία φορά, να χρησιμοποιηθεί για την υπέρβαση περιοριστικών πεποιθήσεων και τη διεύρυνση των δυνατοτήτων που βλέπετε για τον εαυτό σας? Αυτό ακριβώς θα εξερευνήσουμε στη συνέχεια. Μόλις δημιουργήσετε μια κατάσταση ευθυγράμμισης, γίνεται ένα ισχυρό εργαλείο για να αντιμετωπίσετε και να ξεπεράσετε τις περιοριστικές πεποιθήσεις που συχνά ελέγχουν σιωπηλά τις ζωές μας. Αυτές οι πεποιθήσεις, συνήθως ριζωμένες σε προηγούμενες εμπειρίες ή αφομοιωμένες από το περιβάλλον μας, δρούν ως αόρατοι φραγμοί που περιορίζουν το τι πιστεύετε ότι είναι δυνατό. Ωστόσο, με την κατάσταση της ευθυγράμμισης, μπορείτε να αρχίσετε να αμφισβητείτε αυτούς τους περιορισμούς και να τους αντικαθιστάτε με νέα παραδείγματα που επεκτείνουν τις δυνατότητές σας. Το πρώτο βήμα είναι να αναγνωρίσετε αυτές τις περιοριστικές πεποιθήσεις. Συχνά εκδηλώνονται ως αυτόματες σκέψεις ή αισθήματα αμφιβολίας, όπως «δεν είμαι αρκετά καλός», «αυτό είναι πολύ δύσκολο για μένα» ή «τα πράγματα ποτέ δεν πηγαίνουν καλά για μένα». Όταν αυτές οι σκέψεις προκύψουν, ρωτήστε τον εαυτό σας, από πού προέρχεται αυτή η πεποίθηση? Είναι πραγματικό ή απλά μια ιστορία που έχω δεχθεί ως πραγματικότητα? Συχνά θα διαπιστώσετε ότι αυτές οι πεποιθήσεις βασίζονται σε παλιές εμπειρίες που δεν έχουν σημασία για το ποιος είστε σήμερα ή για το πού πηγαίνετε. Μόλις αναγνωρίσετε μια πεποιθητική πεποίθηση, χρησιμοποιήστε την τεχνική της ευθυγράμμισης για να την αντικαταστήσετε. Αυτό ξεκινά δημιουργώντας έναν πιο επικοδομητικό εσωτερικό διάλογο. Αντί να αποδεχτείτε την πίστη ως οριστική, αναδιατυπώστε τη με μια δήλωση που είναι πιο συμβατή με το όραμά σας για το μέλλον. Για παράδειγμα, αντί για το «ποτέ δεν καταφέρνω να επιτύχω τους στόχους μου», δοκιμάστε το «μαθαίνω και αναπτύσσομαι καθημερινά και οι στόχοι μου είναι όλο και πιο κοντά». Αυτή η επαναλαμβανόμενη πρακτική
επαναπρογραμματίζει το μυαλό σας για να υιοθετήσει μια διευρυντική νοοτροπία. Το επόμενο βήμα είναι να χρησιμοποιήσετε τη φαντασία σας για να ενισχύσετε νέες πεποιθήσεις. Φανταστείτε να ξεπερνάτε μια πρόκληση που παλιά φαινόταν αδύνατη. Να βλέπετε τον εαυτό σας να κατακτά αυτό που παλιά νομίζατε ότι δεν θα μπορούσατε να επιτύχετε. Το μυαλό σας δεν κάνει διάκριση μεταξύ μιας πραγματικής εμπειρίας και μιας έντονα φανταστικής. Όταν συνδυάζετε την οπτικοποίηση με θετικά συναισθήματα, εκπαιδεύετε το μυαλό και το σώμα σας να δεχτούν αυτήν τη νέα πραγματικότητα ως δυνατή. Η πρακτική της ευγνωμοσύνης είναι επίσης ένα ισχυρό εργαλείο σε αυτήν τη διαδικασία. Όταν ευχαριστείς για την πρόοδο, ακόμα κι αν είναι μικρή, στέλνεις ένα μήνυμα στον υποσυνείδητό σου ότι ο δρόμος για την επιτυχία ανοίγεται. Αυτό μειώνει την εσωτερική αντίσταση και ενισχύει την εμπιστοσύνη σου σε εσένα. Το να ξεπερνάς πεποιθήσεις που σε περιορίζουν είναι μια συνεχής διαδικασία, αλλά κάθε μικρό βήμα που κάνεις επεκτείνει αυτό που πιστεύεις ότι είναι δυνατό για σένα. Όσο περισσότερο ενδυναμώνεται αυτήν τη νέα προοπτική, τόσο περισσότερο συνειδητοποιείτε ότι οι περιορισμοί ήταν απλές ψυχικές κατασκευές και ότι το πραγματικό δυναμικό ήταν πάντα στα χέρια σας. Καθώς κατανοούμε πλέον ότι η ευθυγράμμιση μπορεί να ξεπεράσει τα εσωτερικά εμπόδια, προκύπτει το επόμενο ερώτημα. Πώς μπορούμε να ευθυγραμμίσουμε τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τις ενέργειες μας με πρακτικό τρόπο για να μετατρέψουμε αυτές τις νέες πεποιθήσεις σε χειροπιαστά αποτελέσματα? Αυτό θα εξερευνήσουμε στη συνέχεια. Η ευθυγράμμιση των σκέψεων, συναισθημάτων και ενεργειών σας με πρακτικό τρόπο είναι το ουσιώδες βήμα για τη μετατροπή των νέων πεποιθήσεων σε συγκεκριμένα αποτελέσματα. Κατά κάποιο τρόπο, δεν ωφελεί καθόλου να πιστεύετε μόνο στο δυναμικό σας ή να οπτικοποιείτε ένα καλύτερο μέλλον, εάν τα συναισθήματά σας και οι συμπεριφορές σας δεν είναι ευθυγραμμισμένα με αυτήν την όραση. Η πραγματική μεταμόρφωση συμβαίνει όταν συνδυάζετε το μυαλό, την καρδιά και τη στάση σας, δημιουργώντας μια εσωτερική συνέπεια που προωθεί πραγματικές αλλαγές στον εξωτερικό κόσμο. Το πρώτο στοιχείο αυτού του συντονισμού είναι η νοητική σαφήνεια. Για να κατευθύνετε την ενέργειά σας πρέπει να ξέρετε ακριβώς τι επιθυμείτε. Αυτό σημαίνει να ορίσετε σαφείς και συγκεκριμένους στόχους. Κάντε στον εαυτό σας την ερώτηση «Τι θέλω πραγματικά να δημιουργήσω στη ζωή μου?» Όταν γράφετε τους στόχους σας λεπτομερώς, το μυαλό σας αρχίζει να λειτουργεί υπέρ σας, διαχωρίζοντας πληροφορίες και ευκαιρίες που συμβαδίζουν με την πρόθεσή σας. Το δεύτερο βήμα είναι να συνδέσετε τα συναισθήματά σας με αυτούς τους στόχους. Τα συναισθήματα είναι το καύσιμο που δίνει ζωή στις σκέψεις σας. Αν σκέφτεστε κάτι που επιθυμείτε, αλλά νιώθετε φόβο, αμφιβολία ή ανησυχία, αυτή η ασυνέπεια δημιουργεί αντίσταση και δυσκολεύει την εκδήλωση. Για να συντονίσετε τα συναισθήματα με τις σκέψεις, φανταστείτε τον εαυτό σας ήδη να ζείτε αυτό που επιθυμείτε να επιτύχετε. Οπτικοποιήστε το αίσθημα της επίτευξης, της χαράς και της ευγνωμοσύνης, σαν να ο στόχος ήταν ήδη δικός σας. Αυτό δεν είναι απλώς μια νοητική πρακτική. Είναι μια συναισθηματική εξάσκηση που στέλνει ένα ισχυρό σήμα στο σώμα σας και στο πεδίο γύρω από εσάς. Η ενέργεια, από την πλευρά της, είναι το στοιχείο που υλοποιεί τις προθέσεις σας. Να ενεργείτε με συνέπεια σημαίνει να παίρνετε αποφάσεις και να συμπεριφέρεστε σαν να είσαστε ήδη η προσωπικότητα που θέλετε να γίνετε. Κάθε μέρα ρωτήστε τον εαυτό σας «Τι θα έκανε σήμερα αυτή η έκδοσή μου? Ποιες επιλογές θα έκανε? Πώς θα αντιμετώπιζε τις προκλήσεις?» Αυτές οι μικρές αλλαγές στη συμπεριφορά δημιουργούν ένα συσσωρευτικό αποτέλεσμα, φέρνοντάς σας πιο κοντά στον στόχο σας. Ένα πρακτικό παράδειγμα είναι η ενσωμάτωση συνεπών συνηθιών που αντικατοπτρίζουν τη νέα σας ταυτότητα. Αν ο στόχος σας είναι η βελτίωση της υγείας σας, για παράδειγμα, ξεκινήστε με απλές ενέργειες, όπως το πόσιμο περισσότερου νερού, η τακτική άσκηση και η επιλογή θρεπτικών τροφών. Αν ο στόχος σας είναι η ευημερία, υιοθετήστε στάσεις αυθονίας, όπως η επένδυση στην προσωπική σας ανάπτυξη ή η αναγνώριση των ευκαιριών γύρω σας. Κάθε ενέργεια, όσο μικρή κι αν φαίνεται, ενισχύει τις νέες πεποιθήσεις που καλλιεργείτε. Άλλη σημαντική πτυχή είναι η συνέπεια. Η μεταμόρφωση δεν συμβαίνει από τη μια μέρα στην άλλη. Απαιτεί επανάληψη και δέσμευση. Δημιούργησε καθημερινές ρουτίνες που θα ενισχύουν την αλληλεγγύη σου, όπως η μελέτη το πρωί, η αναθεώρηση των στόχων σου ή η πρακτική της ευγνωμοσύνης πριν κοιμηθείς. Όσο περισσότερο εξασκείς, τόσο περισσότερο ο εγκέφαλός σου
ενσωματώνει αυτά τα νέα πρότυπα ως την νέα κανονικότητά σου. Τέλος, να είσαι ανοιχτός στις συγχρονιστικότητες. Όταν σκέψεις, συναισθήματα και ενέργειες είναι ευθυγραμμισμένα, κάτι εξαιρετικό συμβαίνει. Το σύμπαν αρχίζει να ανταποκρίνεται. Ευκαιρίες προκύπτουν, τα σωστά άτομα εμφανίζονται στο δρόμο σου και απροσδόκητες λύσεις εμφανίζονται. Παρακαλώ δώστε προσοχή σε αυτά τα σημάδια και χρησιμοποιήστε τα ως ένδειξη ότι βρίσκεστε στον σωστό δρόμο. Τώρα με αυτά τα σαφή βήματα η τελική ερώτηση είναι: πώς μπορείτε να διατηρήσετε αυτήν τη νέα υψηλή κατάσταση για να εξασφαλίσετε ότι οι μεταμορφώσεις σας θα είναι μόνιμες και θα συνεχίσουν να επεκτείνουν την πραγματικότητά σας? Αυτό είναι κάτι που θα ανακαλύψουμε σύντομα. Τώρα που έχεις καταλάβει πώς να ευθυγραμμίζεις τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τις πράξεις σου για να μετατρέψεις τις πεποιθήσεις σου σε αποτελέσματα, προκύπτει η πιο ισχυρή αλήθεια όλων. Είσαι ο συνειδητός δημιουργός της πραγματικότητάς σου. Όλα ξεκινούν με μικρές καθημερινές επιλογές, μικρά βήματα που συνολικά προκαλούν εξαιρετικές αλλαγές. Όταν ευθυγραμμίζεις αυτό που σκέφτεσαι, αισθάνεσαι και κάνεις, όχι μόνο μεταμορφώνεις τη ζωή σου, αλλά γίνεσαι πηγή έμπνευσης για όσους σε περιβάλλουν. Το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ. Κάθε μέρα είναι μια νέα ευκαιρία για επέκταση, για ανάπτυξη, για ζωή σε αρμονία με τον υψηλότερο σκοπό σας. Η διατήρηση αυτής της υψηλής κατάστασης απαιτεί συνέπεια, το να θυμάστε ότι έχετε τη δύναμη να ξεκινήσετε ξανά όποτε χρειαστεί και ότι κάθε βήμα, ακόμα και αν είναι μικρό, είναι ένα βήμα προς την εκπλήρωση της ζωής σας. Οπότε σας ρωτώ, ποιο θα είναι το επόμενο σας βήμα? Ποια ενέργεια μπορείτε να κάνετε σήμερα για να αρχίσετε να ζείτε σύμφωνα με τα μεγαλύτερα όνειρά σας? Θυμηθείτε, δεν πρόκειται για την τελειότητα, αλλά για την πρόοδο. Αν αυτό το βίντεο σας αγγίζει, κάντε like, σχολιάστε και μοιραστείτε το ώστε περισσότεροι άνθρωποι να έχουν πρόσβαση σε αυτή τη γνώση και να ανακαλύψουν τον πραγματικό τους δυναμικό. Και στα σχόλια πείτε μας, ποια ήταν η μεγαλύτερη άποψη που αποκομίσατε? Ανυπομονώ να ακούσω τις ιστορίες σας μεταμόρφωσης. Ας χτίσουμε μαζί μια κοινότητα ανθρώπων που είναι ευστροφοποιημένοι και ενδυναμωμένοι. Μέχρι το επόμενο βίντεο.